σε δύσκολη θέση με ερωτήσεις. Ποιο είναι το μεγαλύτερο ποσό που έχετε βγάλει από μόνο ένα βίντεο? Κάνεις να νιώθω άβολα. Τέλος, θα δούμε backstage βίντεο, πώς δηλαδή είναι πίσω από τις κάμερες. Φτάσαμε. Πάμε να καλωσορίσουμε τα παιδιά. Εδώ βρίσκεται το στούντιο. Καλησπέρα. Θα τρελαθώ. Τι έγινε? Πούσα Αλεξιούκο. Καλώς ήρθατε στην Κύπρο. Καλώς ήρθατε στο στούντιό μας. Φίλε, τι βλέπω. Να τα πάρουμε ένα-ένα. Πάμε ένα-ένα. Είναι λίγο χάλι το στούντιο γιατί χτες ήταν Παρασκευή και είχαμε τρελά γυρίσματα μέχρι τις 10 το βράδυ. Ναι. Οπότε δεν κάτσαμε άλλη μία ώρα να τα καθαρίσουμε. Οπότε άμα δείτε κάτι αξίες, μην δίνει σημασία. Ωραία. Με τι ξεκινάμε, με τι? Πάμε με το σαλόνι, ξέρω εγώ. Ωραία. Εδώ φαντάζεστε ήδη τι βγάζαμε εδώ πέρα. Squid Game. Αμέ. Ναι, τους VIP εδώ συγκεκριμένα. Βλέπω εδώ μάσκες. Για δείτε εδώ λίγο λεπτομέρειες όμως. Αυτά όλα τα παραγγέλναμε. Περιμέναμε να έρθουν εβδομάδες κτλ. Τα φτιάχνουν custom με άτομα, έχετε άτομα που τα φτιάχνουν αυτά? Αυτό όχι, αυτό είναι τέτοιο. Είναι. παραγγελίες. Ναι. Γενικά όμως έχουμε ανθρώπους που εκείνα τα φτιάχνουν όλα. Custom, αυτό εδώ πέρα custom, αυτό εδώ custom, πολλά custom είναι. Πάμε λίγο από εδώ. Το οποίο είναι το σαλόνι, πάλι. Είναι ένα σαλόνι. Είναι η συνέχεια, από εκεί Θα έρχεται. κάνει συνέχεια είναι εδώ πέρα. Συνήθως είναι ένα. Αλλά τώρα επειδή βγάζαμε χτες ότι κάτι κοιτάγαμε στη τηλεόραση, κάναμε να φτιάξουμε αυτό το τετράγωνο. Το χωρίσουμε σε δύο με μία λέξη. Αυτή είναι η εικόνα του GL Family τώρα. Ναι. Που χτύπησε μύριογραφές πριν 2 μέρες. Γενικά βλέπω έντονα χρώματα, ρε φίλε. Το έχετε full με τα χρώματα. Εδώ κοίτα, ακόμα και τα μαξιλάρια είναι κόκκινο μπλε. Χρώμα παντού. Φανταστείτε τώρα να ήταν όλο αυτό άσπρο ή μαύρο, θα ήταν βαρετό για βίντεο. Ειδικά για το υλικό που κάνουμε. Θα ήταν βαρετό. Νιώθω ότι είμαστε σε πολύ απλό μέρος ακόμη. Δηλαδή νιώθω ότι θα δω πολύ καλά πράγματα. Ναι, δεν έχεις δει ακόμα τίποτα. Έχουμε και πάνω υλικό, έχουμε να δείξουμε και το warehouse μας, έχουμε πολύ υλικό. Ωραία, πάμε να περάσουμε. εκεί. Άλεξ, έλα μαζί μου εδώ πέρα να δεις τον εξοπλισμό που έχουμε. Αρχικά εδώ πέρα είναι όλα τα φώτα μας τα λοιπά. Που θα επενδύσουμε κι άλλα, θα φέρουμε κι άλλα φώτα. Τα χρειαζόμαστε. LED, έτσι. LED, ναι. Και πολύχρωμα. Πολύχρωμα, είναι πολύ δυνατά. Το drone μας εδώ πέρα το Mini Pro, αυτό είναι το τηλεχειριστήριο. Τώρα που είναι εδώ ξέρω από το Ντρονάκι, gimbal βλέπω εδώ. τρίποδα φώτα κτλ. Και εδώ πέρα. Τροχός. Xbox που βλέπεις PlayStation κτλ. Είναι για giveaway. Αυτό εδώ πέρα είναι έτοιμο, πρέπει να φύγει. Giveaway, βλέπεις. Τέλεια, πώς θα κερδίσουμε like και subscribe σε αυτό το βίντεο? Στα δικό σου δεν ξέρω. Σε εμάς ναι, σε κάποια βίντεο το κάνουμε, το λέμε. Στα σχόλια θα βρίσκουμε νικητή τυχαία. Ευκαιρία είναι, βάλε μου και ένα στόχο στα likes να φτάσουμε σε αυτό το βίντεο. 20.000 likes. Και τι λέτε πολύ συχνά στα βίντεο που μπορούμε να το γράψουμε στα σχόλια εδώ? Τζιλάρι μόνο. Από εδώ πέρα είναι και οι κάμερες μας. 1, 2, 3, 4. 3 GoPro. Drone. Ρε φίλε, 3 κάμερες. 4. Production, παιδιά, δεν είναι δηλαδή. αστείο. Συνεχίζουμε. Πάμε. Και συνεχίζουμε με δεύτερο δωμάτιο στο διάδρομο. Είναι γραφείο φάση. Εδώ πέρα είναι που εκτυπώνουμε πράγματα κτλ. Τα κολλάμε εκεί πέρα πάνω στο στο τουμ σαχούρ. Θα τρελαθώ. Τι είναι αυτό? Σαχούρ. Αυτό, εδώ. Αυτό είναι ένα σενάριο που βγάλαμε πρόσφατα. Ναι. Τώρα. Όλα ρώσικα. Ή τον γραφάρι με το γλωτισμένο στα ρώσικα. Κανονικά το έχουμε στα αγγλικά είναι το σενάριο μας. Μιλάμε για 15 σελίδες, έτσι. Εντάξει, οκ, κατάλαβα. Οπότε υπάρχει παιδιά κανονικό σενάριο. Κακό σενάριο που το δουλεύει άτομο, το δουλεύει, το κοιτάμε μετά, ας πούμε, κάτι μία εβδομάδα πριν το κοιτάμε, το διαβάζουμε όλοι μαζί. Λέμε το τι μας αρέσει, τι δεν μας αρέσει, τι μπορούμε να αλλάξουμε, να το κάνουμε πιο ενδιαφέρον και μετά βγαίνει ολοκληρωμένο σενάριο. Τέλειο. Αυτός ο χώρος είναι λοιπόν που δουλεύετε εσείς και υπάρχει, μου λες, ένας άλλος χώρος που δουλεύουν οι εργάτες, τα άτομα που δουλεύουν πάνω στο project όλο για να φτιαχτεί η κατασκευή. Οι κατασκευές μάλλον. Πάμε να το δούμε και αυτό. Τώρα από εδώ στον τιμόν, συγγνώμη για την καταστασία, είναι Σάββατο, δεν προλάβουμε να τα καθαρίσουμε. Εδώ πέρα είναι λοιπόν το εργαστήριο που χτίζουν οι εργάτες που δουλεύουν γενικά. Τεράστιος χώρος. Να, εδώ πέρα βλέπετε έχει διάφορα υλικά, χημικά, βαφές, τα πάντα. Τεράστιο! Ναι. Φαίνεται εδώ πέρα. Και εδώ πέρα έχουμε το πιο σημαντικό, 2 ηθοποιούς. Τι κάνετε, ρε! Δεν έχω δει ποτέ από την από κοντά, να ξέρεις. Πρωτού πείτε κάτι, παιδιά, τα προσέχουμε πάρα πολύ. Αυτός που δουλεύει εδώ πέρα τα πήρε μόνος του και τα προσέχει, τα ταΐζει και όλα ό,τι χρειάζεται τα κάνουμε όλα σωστά. Να κάνω μια σημαντική ερώτηση εδώ. Πόσα χρήματα έχετε δώσει για όλα αυτά? Δίνουμε συνέχεια. Έχω εδώ δηλαδή, ας πούμε, καινούρια πινέλα. Συνέχεια λεφτά, συνέχεια. Τώρα πια στο αυτόματο πια τα αγοράζουν, ξέρουν, έχουν το λογαριασμό της Τους εταιρείας. δίνετε ένα budget και αυτοί καθορίζουν τι θα τέτοιο ή. Κάποιες φορές υπάρχει budget, κάποιες φορές δεν υπάρχει. Γιατί κάποιες φορές κάποια βίντεο έχουν κάτι έξοδα που δεν το περιμένει. Και πολλές φορές δεν λέμε όχι στα έξοδα γιατί θέλουμε το βίντεο να βγει δυνατό. Τεράστιο. Δεν περιζόμαστε. Παιδιά, βλέπω και γυψοσανίδες από εδώ. Αυτός είναι ένας χώρος όπου πάλι εδώ πέρα δουλεύουνε. Τεράστιος. Εδώ οι τυπώσεις τεράστιες για το βίντεο που είπαμε πριν. Ναι. Στο οποίο επιτίθεται αύριο πρέπει να είναι έτοιμο. Και από εδώ ένα τεράστιος χώρος που χτίσαμε εμείς μόνοι μας για να μην βρέχονται τα λοιπά. Αποθήκη ας πούμε. Ήταν και κάποιες φορές δωμάτια τα χρησιμοποιήσαμε σαν δωμάτια, αλλά τώρα πια με το warehouse δεν το έχουμε ανάγκη γιατί το έχουμε σαν αποθήκη αυτό εδώ πέρα. Εντάξει, νομίζω έχουν μεγαλύτερο χώρο εργάτες παρά εσείς. Αυτοί το χρειάζονται παραπάνω.
Πάμε τώρα στο πάνω όροφο, παιδιά. Πάμε. Από εδώ πέρα είναι όλες οι πλακέτες που έχουμε πάρει ποτέ. Παιδιά είναι αμέτρητες. Να μετρήσουμε λίγο μαζί. 1. Ραφάριο. 2. Demon Danger. Εδώ πέρα έχουμε Demon Gamer. Τι γίνεται, ρε Demon? GL Show Ιταλικό. GL Show Ρώσικο. Κανονικά πρέπει να έχουμε και ρώσικο για μύριο, χρυσή πλακέτα, αλλά λόγω πολέμου πια δεν θέλουν. Αστεράκια. Το πρώτο μας κανάλι, η πρώτη μας πλαγέτα βασικά. Ναι, τώρα είναι GL Family. Φαίνεται εξάλλου την Ναι. υπάρχει. Ναι, τώρα πια είναι GL Family και χτύπησε εκατομμύριο πριν κάτι μέρες. Οπότε θα και άλλη μια χρυσή πλακέτα. Έλα ρε. Αυτό που λέγαμε πριν 2 μέρες. Ναι. Stash GL λειτουργεί. Όχι. OG πλακέτα GL Show. Οδυσσέας Gamer. GL Show γερμανικό. Και. Αυτό κανονικά είναι το Spanish. Απλά όταν το γράφαμε, το βγάλαμε το Spanish γιατί το άλλο είχε καταστραφεί. Α, και το να GL το Show. ξαναπάρετε πάλι. Ναι, επειδή είναι καταστραμμένο όλο. Ναι. Και θα το ζήσω εγώ τώρα λίγο αυτό. Θα το ζήσω. Δεν το πιστεύω ότι πιάνω χρυσή πλακέτα, φίλε. Πρώτη φορά είναι. Πρώτη φορά. Αλήθεια. Στη ζωή μου πρώτη φορά. Ωραίο πράγμα. Παιδιά, δείτε εδώ. Ακραίο. Μπράβο, ρε παιδιά. Πάμε να συνεχίσουμε. Από εδώ είναι όλα τα ρούχα που φοράμε εμείς τα χρωματιστά όπως βλέπεις εδώ πέρα. Ναι. Εδώ είναι τα ρούχα για παππούδες και τα λοιπά. Άμα χρειάζεται κάποιο πλάνο. Χρώματα απ' όλα, έτσι. Κανονικά αγορά. Βγαίνει λαϊκή αυτό, να ξέρετε. Κάτι τέτοιο έχω δει στην Τουρκία εγώ σε αποθήκες. Τα χρωματιστά εδώ πέρα όλα. Από εδώ είναι τα ποδοσφαιρικά που φοράμε συχνά. Πια είναι τη μόδα να τα φορά σε βίντεο. Εδώ γυναικεία φορέματα. Και εδώ πέρα αξεσουάρ, λεπτομέρειες, ναι, τα έχουμε όλα εδώ είναι. Πολύ μέρτσα, έτσι. Ναι, πρέπει να τα φοράμε. Και από εκεί βλέπω πράγματα. Από εκεί είναι άλλο πράγμα. Α, από εκεί είναι άλλο πράγμα. Είναι άλλο πράγμα, είναι το ντύμον το πράγμα. Θα το συζητήσουμε λίγο μετά. Όποτε θες. Λίγο μετά το συζητήσουμε. Και από εδώ πέρα είναι η αυλή μας. Είναι πολύ μεγάλη αυλή. Βγάζουμε το short μας, τα βίντεο μας εδώ πέρα πολύ συχνά βολεύει. Γρασιδάκι, τέρμα. Αυτό. Τέρμα, χειροποίητο τέρμα. Το έχω δει σε βίντεο αυτό. Ακραίος χώρος, έτσι. Ναι, και εκεί απέναντι το warehouse. Έχουμε κι άλλο δηλαδή τώρα. Δεν ήταν αυτό, δεν τελειώσαμε εδώ. Warehouse. Ούτε ο Mr. Beast, ρε παιδιά, τι γίνεται εδώ. Εδώ μέσα. Καλά, εντάξει, δεν θέλω καν να βγω. Δεν μπορώ. Από εδώ όπως βλέπεις μπήκαμε. Minecraft vlogs πάρα πολλά επειδή βάζαμε Minecraft βίντεο. Super Mario vlogs. Εδώ πέρα για κάποιο challenge βγάζαμε κάποια δοκιμασία. Να, ο Steve και Alex νομίζω. Πάρα πολλά. Δεν βλέπω μόνο Minecraft, βλέπω τα πάντα. Ναι, είναι ό,τι χρειάζεται το βίντεο κάθε φορά όπως είπαμε. Και πάμε από εδώ πέρα, παιδιά, να δείτε. Να ετοίμαστε για αύριο. Τι δουλειά έχουν ρίξει και οι εργάτες όμως, ρε φίλε. Ναι, respect, ρίχνουν πάρα πολύ δουλειά, δουλεύουν. Οπότε, εδώ βλέπουμε καθαρά ένα χώρο διακοσμένο για το Squid Game. Εικόνες, σχήματα. Respect στους εργάτες που κάνουν εδώ αυτή τη δουλειά. Αλήθεια. Και άμα δεις εδώ πέρα, Ένα ένας, χρώμα. 2, 3 τείχοι είναι διαφορετικό χρώμα. Το οποίο σημαίνει ότι εδώ πέρα, στον ένα τοίχο μπαίνει ένας άλλος τείχος εδώ πέρα. Ώστε γίνεται ένα δωμάτιο. Μπλε δωμάτιο, κίτρινο δωμάτιο. Πορτοκαλί δωμάτιο. Και εδώ πέρα πάλι το ίδιο. Εκμεταλλεύεστε ένα χώρο και τον κάνετε πάρα πολύ. Και respect, παιδιά, γι' αυτό. Αλήθεια. Respect. Πάμε ερωτήσεις, έλα και παιχνιδάκι σας έχω. Συνεχίζουμε με section 2 για να περάσουμε σε ερωτησούλες απλές και δύσκολες και ένα παιχνιδάκι που κάνω πάντα. Για να δούμε. Για να το κάνουμε λίγο πιο περίπλοκο, έχω φέρει καυτερά σνακ και ταμπάσκο, το οποίο κράτα μου λίγο, να ρίξουμε από πάνω και κάθε φορά που δεν θα απαντάμε θα έχουμε δοκιμή. Το καλό είναι ότι μου αρέσει το μπάσκο. Θα ξεκινήσω πολύ απλά, μην μου αγχώνεστε γιατί σας βλέπω λίγο έτσι αγχωμένος. Γενικά δεν έχετε κάνει συνέντευξη. Όχι, πρώτη φορά. Τίποτα, πρώτη φορά. Ούτε podcast, ούτε συνέντευξη, ούτε τίποτα, interview, Ναι, τίποτα. γιατί είναι κάτι που ρωτάνε πάρα πολύ και δεν το έχετε πει ποτέ. Και είναι πολύ απλό. Πώς ξεκινήσατε και αν πήρατε κάποιο ρίσκο στην αρχή για να γίνει όλο αυτό, το GL Show. Γενικά, εγώ περίπου 5 χρόνια πριν γίνει καν το GL Show, έβγαζα YouTube βιντεάκια gaming. Μιλάμε για τι ηλικία, πόσα χρόνια πριν. Γυμνάσιο. Έπαιζα Fortnite, εκεί πέρα διάφορα παιχνίδια. Το έκανα και στα αγγλικά κιόλας κάποιες φορές. Και ταυτόχρονα και έκανα και video editing. Και έγινα video montager σε έναν Γερμανό YouTuber που μιλούσε αγγλικά προφανώς. Και το είχα πει στο πατέρα μου ότι δουλεύω ως montager, τότε ήμουν 15 χρονών περίπου. Ναι. Και μου λέει πώς συμπληρώνει αυτός, από πού βγάζει λεφτά κτλ. Πώς γίνεται όλο αυτό. Πώς γίνεται να σε πληρώνει ένας YouTuber και καλά, πούμε το κέρδος. Και του είπα ότι το YouTube πληρώνει και το ψάξαμε και βρήκαμε γενικά μια σχολή για YouTubers. Σχολή? Φάση κολέγιο online, ναι. Και μπήκα μέσα, κάναμε μαθήματα και αρχίσαμε να βγάζουμε βίντεο. Μιλάμε για μια δεκαετία πίσω. Αυτό έγινε γενικά στα 17. Αλλά το GL Show, ας πούμε, ξεκίνησε από. 2018 ξεκίνησε. 18, Είσαι πόσο χρονών? 22. Εσύ? 27. Εσύ τον 20χρονο και εσύ τον 15χρονο. Εαυτό σου. Τι θα του έλεγε τη στιγμή που ξεκίνησε? Με βάση αυτά που ξέρει τώρα, αν μπορούσε να πα τον χρόνο πίσω, τι θα του έλεγε? Να μην το παρατήσεις ποτέ, γιατί στην αρχή είναι λογικό τα πρώτα 5, 10, 20, 30 βίντεο να πηγαίνουν 10, 20, 30 προβολές. Και πιστεύω θα έδινα μία συμβουλή, είναι ότι σε κάθε βίντεο να το κάνεις πολύ καλύτερο από ότι Το προηγούμενο. κάθε φορά δηλαδή, ναι. Εσύ? Όλα αυτά που είπε, αλλά θα πω και κάτι άλλο. Ναι. Για μένα, γιατί το έκανα εγώ και όταν δούλεψε, είναι το να μην ακούς κανέναν και αρνητικά. Γιατί όταν άρχισα YouTube, θυμάμαι, πολλοί φίλοι μου από το σχολείο λέγανε Α, τι εννοήσεις κάνεις, θα γίνεις ρεζίλη, το ένα το άλλο. Και ξαφνικά θυμάμαι όταν έφτασα 1000 εγγραφές, ξαφνικά. Ο Ντιμόν και ο Ντιμόν. Ναι, ο Ντιμόν, έλα, βγάλω φωτογραφία κτλ. Ήταν λίγο. Και 1000 κιόλας. Ωραία, με φέρατε σε πολύ ωραία ερώτηση τώρα, γιατί ακριβώς επόμενη είχα την ερώτηση που λέει: υπήρξε περίοδος που ήσασταν έτοιμοι να τα παρατήσετε όλα? Ποτέ. Ούτε burnout, ούτε το να ασχολούνται όλοι μαζί μας, ούτε τίποτα, ποτέ. Παίζει να είστε η μοναδική ίσως που το ακούω αυτό. Τώρα,
Τι γνώμη έχετε για όλους αυτούς που σας σχολιάζουν? Εντάξει, κοίτα, προφανώς ξέρουν ότι άμα σχολιάσουν για το show και θα πάρουν προβολές, έτσι δεν είναι? Αυτομάτως δηλαδή. Οπότε αυτοί προσπαθούν να κάνουν τη δουλειά τους, να πούνε τη γνώμη τους κλπ. Σεβαστίας κάνουν ό,τι θέλουν. Εμάς προσωπικά δεν μας ενδιαφέρει καθόλου. Ξέρουμε το τι κάνουμε, ξέρουμε το content μας είναι πολύ family friendly. Με βρίζουμε, δεν κάνουμε. Έχω και εγώ παιδί. Οπότε ξέρω πολύ καλά το τι θέλει να βλέπει το μωρό μου. Γι' αυτό και προσέχουμε πολύ στα βίντεο μας. Ποιο είναι το μεγαλύτερο ποσό που έχετε βγάλει από μόνο ένα βίντεο? Κάνεις να νιώθω πάρα πολλά. Τι πόσο ωραίο φαίνεται. Ιδανικά θα ήθελα να απαντήσεις. Εντάξει, παιδιά, που μπορεί να κάνετε μαθηματικά μόνοι σας, περίπου ξέρετε το RPM συνήθως στην Ελλάδα είναι 2 δολάρια, 2 ευρώ. Έχουμε βγάλει, ας πούμε, σε ένα βίντεο πόσα, 4 εκατομμύρια views. Κάντε τα μαθηματικά μόνοι. Τώρα να το πω εγώ, νιώθω λίγο άβολα. Και εντάξει, το RPM, να πω εγώ, φάτε, ναι, φάτε. Μ' αρέσει που πήραν την πρωτοβουλία. Ουσιαστικά το RPM είναι πόσα χρήματα παίρνουμε ανά 1000 προβολές. 2 ευρώ ανά 1000 προβολές, 4 εκατομμύρια προβολές. Μπορείτε να το κάνετε τα μαθηματικά. Ίσως και τα δείξω εγώ αυτή τη στιγμή στην οθόνη. Oh my god, είναι χάλια αυτό. Να προσθέσω λίγο ακόμη. Ναι. Ναι, περίμενα να πει όχι. Αυτό τρώγεται για μένα. Άμα δεν μπορούσα να το φάω, τότε θα ήταν. Αλήθεια, ωραία, βάζω λίγο ακόμη. Αλλά τονίσω, όπως είδε στο στούντιό μας, δουλεύουν πάρα πολλά άτομα σε κάθε βίντεο. Π.χ. αυτό που πήγε στο top 4-3 εκατομμύρια, δεν θυμάμαι ποιο είναι από αυτά. Το δουλεύαμε 3 μέρες, δηλαδή φαντάζομαι δουλεύανε πέρα από εμάς 7-8 άτομα πάνω στο βίντεο 3 μέρες. Στο βίντεο πάνω να βγάζουμε 3 μέρες, εννοώ, δηλαδή content βίντεο κανονικά 8 ώρα κάθε μέρα 10 ώρα. Να το ετοιμάσουν το βίντεο από πριν το pre-production, δηλαδή να γράψει σενάριο, να ετοιμάσουν κάποια σκηνικά κτλ. Είναι άλλες τόσες μέρες. Και προετοιμασία όλα. Συν και το μοντάζ. Οπότε άμα μετρήσεις τα έξοδα όλα σε αυτό το συγκεκριμένο βίντεο. Με τα έσοδα, οκ, καταλαβαίνω ότι είναι. Δεν είναι έτσι όπως φαίνεται. Δηλαδή δεν είναι καθαρά τα ποσά αυτά. Ισχύει, φίλε, και πολλοί δεν το καταλαβαίνουν ότι τα βίντεο από πίσω έχουν τόση προετοιμασία και τόσα έξοδα και νομίζω ότι αυτός βγάζει τόσα. 0 έξοδα. Και συνήθως αυτά τα βίντεο που είναι τα top μας είναι αυτά που θέλουν πάρα πολύ δουλειά. Δηλαδή, άμα βγάλουμε ένα βίντεο σε μια μέρα δεν θα πάει ποτέ εκατομμύριες προβολές, θα πάει 100, 200, 400 χιλιάδες, κατάλαβες. Ναι. Δηλαδή παίζει ρόλο πόσο προσπάθεια να δίνουμε στο βίντεο. Δεν κάνετε συχνά συνεργασίες. Γιατί έχετε δεχτεί πρόταση από μεγάλο creator ποτέ? Από μεγάλο creator, δηλαδή. Εξωτερικό και Ελλάδα, βέβαια. Εξωτερικό, ναι. Σε κάτι μέρες έρχονται Ιταλοί σε εμάς. Και έχουμε συνεργαστεί με YouTubers που είναι top φάση 3, 4, 5 top στη Ρωσία. Έχουμε συνεργαστεί και θα ξανασυνεργαστούμε τον Αύγουστο μαζί τους. Στο κανάλι του, στο δικό σας? Στο δικό μας σίγουρα. Στο δικό σου σύντομα. Ναι, τον Αύγουστο βάζουμε. Τον Αύγουστο ταξιδεύουμε. Θα πάμε εκεί πέρα, θα δούμε γενικά τη βάση τους, το πώς βγάζουν βίντεο και θα βγάλουμε βίντεο και το δικό μας κανάλι και το δικό τους κανάλι. Και το ιταλικό κανάλι είναι Γιάντα Εμάμα. Είναι μια οικογένεια που βγάζουν μαζί βίντεο. Πόσοι συνδρομητές? 500.000. Οι Ρώσοι YouTubers είναι ο Αρίσνεφ, Σάφικ και ο Μπρούνο, οι οποίοι έχουν πάνω από εκατομμύριες γραφές, νομίζω. 10 εκατομμύρια. 10 κάτι. Ναι, κάτι, 10 και κάτι. Περνάω στην επόμενη ερώτηση και είναι και πρώτη τελευταία. Πώς βλέπετε τον εαυτό σας σε 5 χρόνια? Επαγγελματικά και προσωπικά. Ένας θα μου πει. Επαγγελματικά μας βλέπω πάνω από 10 μίλιους subs. Κλείσαμε 3 εκατομμύρια subscribers στο GL Show, ένα στο GL Family, ένα στο GL Show Best. Αυτό ενδέχεται να το ζήσουμε κιόλας αυτό το βίντεο. Το 1 μίλιο. Τώρα, δηλαδή σήμερα ή αύριο θα κλείνουμε το 1 μίλιο. Ναι. Ο λογαριασμός ρεύματος αλλάζει και γίνεται ΔΕΗ My Digital Bill. Ξεκάθαρος, επεξηγηματικός και για πρώτη φορά διαδραστικός. Επικοινώνησε μαζί μας, επισκέψου ένα κατάστημα ή αναζήτησέ τον στο MyDEI. Πετύχαμε τη στιγμή, ρε φίλε. Θα το κάνουμε live σε βίντεο. Λίγο, μην παιδιά, πάμε λίγο. Ένας! Τρίτο κανάλι, ρε. Τρίτο κανάλι. Ένας! Οπότε πιστεύω στο καθένα κανάλι σήμερα από 10 μοίρα θα έχουμε σε 5 χρόνια. 10 εκατομμύρια και προσωπικά, ποιος είναι ο στόχος που έχεις? Να έχω ένα πολύ ωραίο σπίτι, να έχω το αμάξι μου που είναι το όνειρό μου, το G63, να έχω την οικογένειά μου, τα παιδιά μου. Τα κλασικά ρε παιδιά, δεν έχω μεγάλες απαιτήσεις γενικά. Μια χαρά, εσύ. Επαγγελματικά στο YouTube το ίδιο, να έχουμε 10 εκατομμύρια γραφές σίγουρα πιστεύω, ελπίζω να έχουμε. Θα έχουμε. Ναι. Brand ρούχων που ανοίγω εγώ να πάει υπερβολικά πολύ καλά. Ιδέα δικιά σου. Όλες τις οικογένειες, αλλά εγώ είμαι ο designer και όλα. Ναι, εδώ πέρα είναι η αποθήκη μας για το δικό μας brand Quest Clothing, το οποίο εγώ είμαι designer. Εντάξει, έχουμε αρκετά ρούχα, έχουμε ανοίξει ήδη. Και το πιο σημαντικό, ότι για κάθε ρούχο που αγοράζει κάποιος, οποιοδήποτε ή που πουλάμε εμείς, πάντα θα δίνουμε εμείς προσωπικά 1 ευρώ σε φιλανθρωπικό σκοπό. Πάρα πολύ καλό. Πάρα πολύ καλό. Και αυτό ισχύει δηλαδή για ό,τι παραγγελικά κάνεις. Άμα πάρεις 10 ρούχα, 10 ευρώ από εμάς προσωπικά πάνε σε φιλανθρωπικό σκοπό. Άμα πουλάμε χοντρική κιόλας ή σε προσφορές, και πάλι το 1 ευρώ συνεχίζεται να πηγαίνει. Μπράβο, ρε παιδιά, πολύ ωραίο αυτό. Ναι. Πάρα πολύ ωραίο. Θες να μου δείξεις μερικά σχέδια λίγο να δω? Έλα από εδώ να σου δείξω σχέδια και να διαλέξεις ποιο σχέδιο θέλεις εντελώς δωρεάν. Αυτά είναι από τα top σχέδια. Είναι βαρύ. Αυτό είναι το πίσω μέρος. Ναι, είναι πίσω. Και έχουμε μπροστά Quest. Και αυτά πάνε πολύ καλά. Doberman
και ο Πάτηρας. Ωραίο. Και έχουμε και κάποια σχέδια τα οποία είναι λίγο πιο ελληνικά designs, επειδή θέλουμε να υποστηρίξουμε λίγο την ελληνική κουλτούρα και την ελληνική ιστορία. Βγάζει λίγο παρθενώνα τέτοιο. Τουρίστικα φάση. Ναι. Εντάξει, δεν έχουμε τουρίστες, το κάνουμε για Έλληνες βασικά. Ναι, όχι. Αλλά όποιος θέλει παίρνει. Ναι. Και στέλνουμε σε όλη την Κύπρο και σε όλη την Ελλάδα. Σε 5 χρόνια πώς το βλέπεις το brand? Με το όραμα που βλέπω του τιμών και το design και τα λοιπά που είναι τρομερά, δηλαδή θα έχει ανέβει ήδη το site, μπορείτε να τα δείτε όλα. Πιστεύω ότι θα πάει top. Δηλαδή και η νέα collection που θα βγάζει πια λίγο πιο premium θα είναι. Ναι. Να σου πω κάτι, μ' αρέσει που είστε σίγουροι. Ό,τι μου λέτε και για το κανάλι. Σίγουρα 10. Ναι. Σίγουρα στον κόσμο, παντού θα είμαι. Δηλαδή τρελαίναμε. Αυτό είναι καλό να έχετε παιδιά γενικά αυτοπεποίθηση, γιατί άμα πας ξεκινήσεις κάτι YouTube και δεν έχεις αυτοπεποίθηση, τρέμεις, φοβάσαι ότι θα σε κράξουν, ότι θα κάνεις αυτό ή κάτι θα πάει fail, δεν θα πας πουθενά. Ενώ έτσι αυτοπεποίθηση, άμα πάει κάτι λάθος με τα ρούχα, θα μάθουμε το λάθος μας και θα συνεχίσουμε πιο δυναμικά. Αρκεί μην το παρατήσουμε. Πολύ καλά και σας το δίνω, παιδιά, αυτό γιατί είναι φοβερά αυτά που λέτε, αλήθεια. Τώρα, πριν πάω στην τελευταία ερώτηση, θα κάνουμε ένα μικρό παιχνιδάκι που κάνω πάντα. Θα φέρω κάτι δηλαδή. Κλείστε μου λίγο τα μάτια. Και δεν είναι κάτι τρελό, μην αγχώνεστε. Αναρωτιέμαι τι ανοίγουμε. Μπορείτε να ανοίξετε, ναι. Έχω κάτι κάρτες εδώ. Και πάντα σε κάθε καλεσμένο που φέρνω, ουσιαστικά αντίστοιχα, αν είναι μουσικός, ρωτάω για μουσικούς καλλιτέχνες. Αν είναι μουσικούς, έχω κάνει μέχρι στιγμής. Αν είναι YouTuber, παράδειγμα τώρα, θα ρωτήσουμε για YouTubers. Έχω εδώ και Κύπριους και Έλληνες, αρκετά γνωστούς, αλλά είναι και άτομα τα οποία έχετε ασχοληθεί ή έχουν ασχοληθεί. Έχετε συνεργαστεί, μάλλον πιο σωστά. Λοιπόν, πάμε με το πρώτο. Δεν θυμάμαι τη σειρά καν. Τέλεια. Είναι λίγο πολύ γενικός αυτός. Θέλω απλά τη γνώμη σας εδώ. Φιδίας. Τον παρακολουθούσα από τότε που έπαιζε στον Air και έλεγα τι έχετε προφορά περίεργη. Και δεν κατάλαβα ότι είναι Κύπριος, είτε νομίζω Μεξικανός για κάποιο λόγο. Μετά κατάλαβα και τον έμαθα. Μ' αρέσει πάρα πολύ ότι θα δίνει όλα δηλαδή για το βίντεο. Όλα. Αν και τώρα τα παράτησε και κάνει ασχολείται με άλλο. Μα εκεί δεν έχω καμία γνώμη επειδή δεν γνωρίζω. Είναι στην Ευρωβουλή πλέον. Ναι, αλλά με το YouTube μ' αρέσει που τη δίνει πολύ μεγάλη προσπάθεια σε αυτό που κάνει. Εγώ τώρα παρακολουθώ τώρα ειδικά. Μ' αρέσει που απλά παρόλο που δεν ασχολούμαι με πολιτική, δείχνει το πώς δουλεύει το σύστημα μέσα. Είναι ενδιαφέρον. Και εκεί που δεν ήξερα και εγώ τίποτα από πολιτική και από το Ευρωκοινοβούλιο, έμαθα κάποια πράγματα. Δεν λέω ότι έγινα expert, αλλά έμαθα κάποια τα βασικά. Είναι πιο απλοποιημένα και τα καταλαβαίνουμε όλοι. Αυτό ναι. Μάνος. Θρύλος του YouTube, ο καλύτερος. Πλέον στην Ελλάδα, γιατί εντάξει, ανήκει Κύπρο βέβαια. Άτομα που μένει η Ελλάδα είναι πρώτος, είναι νούμερο 1 πλέον. Ακόμα και αν τον περάσαμε, ναι, ρε, είναι ένας θρύλος και παραμένει θρύλος. Δηλαδή, respect στο Μάνο. Η γνώμη σας για το edit που κάνει τώρα? Τρομερό. Έχει ξεφύγει. Α, δυνατό όνομα. Κόγιας. Πάρα πολύ καλό, σας συμπαθούσα πάρα πολύ, μ' αρέσει. Το συμπαθούσες, δεν συμπαθείς τώρα? Όχι. Όχι, το συμπαθώ, επειδή πάλι εδώ έριχνε πάρα πολύ δουλειά. Γενικά, εγώ έχω ένα θέμα ότι συμπαθώ όλους όσοι ρίχνουν πάρα πολύ δουλειά. Δηλαδή το νιώθω. Τώρα το παράτησε, εντάξει, έχει πάρει ένα άλλο δρόμο. Ας κάνει ό,τι θέλει, ο καθένας κάνει ό,τι θέλει σε αυτή τη ζωή. Είναι επιλογή του. Ναι. Εγώ τώρα που άρχισα να ασχολούμαι πολύ με γυμναστική, θα ήθελα πάρα πολύ ο Κόγιας να ήταν content creator για γυμναστήριο. Δείξε μπρος τον τιμόν. Θυμάσαι όλο το τιμόν ότι παλιά δεν το είχε. Δείξε, έλα. Δεξί χέρι. Κάτι άρχισε. Εντάξει. Εγώ τώρα θέλω ένα μπράντιφερ και με τους δύο μετά. 3, 2, 1, πάμε. Δυνατός αυτό. Ρε, έχασες. Respect, bro. Ήδρωσα, εσύ respect, εγώ respect. Οπότε τώρα που εγώ θέλω content creator για γυμναστική, ο Κόγιας δεν βγάζει δυστυχώς, αλλά δεν πειράζει. Υπάρχει ο Γιάννης. Πρώτο τελευταίος και ένα όνομα που έχει ασχοληθεί όντως με εσάς αρκετά. Του Jay. Εντάξει, είναι θρύλος του YouTube. Δεν έχω κάτι άλλο να σχολιάσω. Τίποτα. Ναι, αυτό. Του εύχομαι να είναι καλά αυτός, να είμαστε καλά εμείς, να είναι όλοι καλά γενικά. Θρύλος του YouTube. Το κοιτάω από παλιά, από Happy Wheels όταν έβγαζε. Καλή γνώμη γενικά. Ναι. Και θα κλείσω γιατί ζήλεψα λίγο τους υπόλοιπους. Και επειδή θέλω μια γνώμη από τους GL Show, θα ρωτήσω για τον Άλεξ. Αυτός δεν μ' αρέσει καθόλου. Δεν μ' αρέσει. Εντάξει, πλάκανο. Ξέρεις, πολύ καλή τη γνώμη μου για σένα. Αλήθεια, ειλικρινή γνώμη. Είσαι πολύ καλό παιδί, είσαι όμορφος. Βλέπω ότι προσπαθείς, δουλεύεις πολύ καλά. Τις ιδέες σου έφτιαξε ειδικά αυτό το μικρό, μ' άρεσε πάρα πολύ. Το είδα και φάνηκε η διαφορά. Θα σου ένα συμβόλι να συνεχίσεις τέτοια βίντεο λίγο πιο περίεργα, πιο high level και τότε θα πας μπροστά σίγουρα παραπάνω. Όπως με το κρεβάτι. Αυτό ήταν ένα next level που το λείπει στο εξωτερικό. Ναι. Δεν είναι πια ελληνικά δεδομένα. Ναι. Και το φίλο με τον Τιμόν, τι θα ακούσω. Το ίδιο θα έλεγα. Αλλά θα πω πως το content τώρα έχει γίνει πολύ καλύτερο. Ναι. Να σου πω αλήθεια, δεν είμαι μεγάλος φαν όταν είσαι σπίτι και ανοίγεις κούτες τα λοιπά. Αλλά αυτό με το κρεβάτι ή αυτό τώρα που κάνεις με τα pod και όλα αυτά είναι χίλιες φορές καλύτερο πιστεύω. Πολύ καλύτερο. Ευχαριστώ πάρα πολύ και περνάω στην επόμενη ερώτηση, τελευταία, η οποία θα συνεχίσει και τη ροή του βίντεο. Τι δεν βλέπει ποτέ το κοινό πίσω από τις κάμερες. Χαμός γίνεται. Από την ιδέα, στην προετοιμασία, στην υλοποίηση, στο γύρισμα. Από την ιδέα, στην προετοιμασία, στην υλοποίηση, στο γύρισμα, στο μοντάζ, είναι εβδομάδες δουλειάς. Θα το δεις εσύ αύριο που θα βγάλεις μαζί μας βίντεο, θα είσαι ηθοποιός στο Squid Game. Θα καταλάβεις τα 3 challenge, δηλαδή αυτά τα 3 challenge θα είναι το 30% του βίντεο. Το πόσες ώρες θα βγάζουμε και πώς το διαχειριζόμαστε και θα τα δουν και τα παιδιά. Κρατήστε ότι θέλουμε για ένα 15 λεπτό βίντεο εβδομάδες δουλειά. 3 μέρες, 2 μέρες είναι το γύρισμα, είναι το να φτιάξουν τα πράγματα, να τα ετοιμάσουν τα πράγματα, να τα αγοράσουν, να τα παραγγείλουν. Πάμε να δούμε backstage. Πάμε. Και να δούμε πόσο καλή ηθοποιοί είστε εσείς.
πρώτος. Εσύ. Ωραία. Εσύ. Ο καθένας και μια δικιά του αλλαγή. Κάθε πλάνο διαφορετικό, κάθε φορά. Δεν έσκασε σε μένα, σας το είπα. Τώρα ποιος θέλει, σειρά του. Εγώ πήγα να σου πω την αλήθεια. Εύχομαι να τη σκάσει. Ώστε να χάσει το παιχνίδι και να κερδίσω εγώ τα λεφτά. 1, 2. Ένα, 2, 3. Εγώ παιδιά πάντως φοβάμαι. Άμα σκάσει και πάρει και μένα μαζί μου, εγώ φεύγω από το πλάνο. 4, 5. Αγόρασες ένα καινούριο smartphone. Έβγαλες την οθόνη προστασίας. Δεν είναι καινούριο πια. Backstage, παιδιά. Θα το ζήσουμε κι αυτό. Αυτό θα το δούμε. Ρωτήσα να πεις ότι η ομάδα του μέσα κρύβει στα κουτιά τυχαία εδώ πέρα και η ομάδα του Ρονάλντο θα πρέπει να βαρέσει με τις συμπάρσεις στα κουτιά. Όποιο πετύχουμε, χάνει το παιχνίδι. Κάπως έτσι. Πάμε. Εγώ θα πάρω το 5. Όχι, εγώ το 5. Όχι, εγώ το 5. Όχι, εγώ δεν θέλω το 5. Θα το κόψουμε λίγο. Νωρίτερα να βάλουμε και πολλά πλάνα από ώμους τα λοιπά να φαίνεται έτσι πιο σινεμά. Φαντάζα πολύ. Όχι, όχι κανένα. Μα εγώ το είπα πρώτος. Δικό μου είναι αυτό. Ωραία. Θέλεις να μαλώσουμε? Έλα να το λύσουμε αντρικά. Πώς? Έλα να παίξουμε πέτρα στο αλέτη χαρτί. Ωραία, πάμε. Οπότε μπαίνουμε μέσα. Καλή μου τύχη σε μένα. Αποκλέ, το έχουμε. Πώς νιώθεις που είστε από τους λίγους, αν όχι μόνοι, που έχετε τέτοια σκηνικά και τόσες ώρες γυρίσματα στην Ελλάδα? Θα γίνουμε στο λόπο τώρα, number 1 στην Ευρώπη. Μα καλά πάτε καλά ρε. Μα καλά πάτε καλά. Καλά ρε. Παιδιά, κάποιος κουνήθηκε στο νούμερο 5. Φίλε μου, χίλια συγγνώμη. Όχι ρε φίλε, κατά λάθος κουνήθηκα. Reactions και πάμε για διάλειμμα να φάμε μεσημερινό. Καλησπέρα παιδιά και πάλι. Σήμερα δουλεύουμε, δεν είναι εύκολη ημέρα. Σήμερα είναι πολύ ωραίο γύρισμα. 8 ώρες, 10 ώρες σήμερα. Όσο πάρει, θα Υπερορία. Υπερορία. Δεν με πληρώνει, να το ξέρετε. Έτοιμη το πρώτο γύρισμα. Εσύ πολύ μιλάς, τώρα θα δεις ποιος θα περάσει το παιχνίδι εύκολα. Εγώ μιλάω πολύ, για πέρα το πρώτα. Τώρα θα δεις. Άντε για πανεύκολο ήταν. Πολλοί έχουν βιαστεί να κρίνουν, να κοροϊδέψουν, να γελάσουν εις βάρος κάποιου. Κανείς όμως δεν βλέπει το τι υπάρχει από πίσω. Δεν βλέπουν τις ώρες μοντάζ, τα γυρίσματα, τα ρίσκα. Το πόσο παλεύουν να κάνουν τον άλλο να χαμογελάσει. Σήμερα δεν ήρθαμε απλώς να περάσουμε καλά. Ήρθαμε να δούμε ποιοι είναι στα αλήθεια.